Άργησε αυτός. Πού είναι τέτοια ώρα? Έλα ρε άνθρωπε. Τι έφερες εδώ? Έλα. Yamaha MT-07. Βέβαια, εγώ βγήκα από τα βράχια, αυτό είναι για δρόμο όμως. Δεν το ψαρέψαμε, όχι. Και για πες μας, γιατί Λοιπόν. να πάρω ένα MT-07? Είναι πολλά αυτά που θα πούμε, κάτσε. Να τα πάρουμε από την Κάτσε αρχή. και εσύ, καθίστε και εσείς, γιατί θα πούμε αρκετά. Κοντά μας έχουμε τον MMT με την καινούργια οθόνη. Αυτή είναι η βασική διαφορά που έκαναν, πέρα από τους χρωματισμούς. 5 ιντσών έχρωμη οθόνη. Σαν το κινητό μου ένα πράγμα. Θα τη δούμε και στη συνέχεια. Πάμε να το σχολιάσουμε τώρα από ομορφιά, έτσι. Στα γρήγορα, Στα γρήγορα. Δεν έχει αλλάξει κάτι, Yamaha. έτσι. Από το περασμένο που κυκλοφορεί εδώ και 3 χρονάκια. Έχουμε το ωραίο φωτιστικό μπροστά, full LED, μπροστά πίσω. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι το έχουμε αρκετές μέρες στο μηχανάκι και το δοκιμάσαμε και νύχτα. Που νύχτα στην κάνει μέρα. Σωστό. Σωστό. Και είχαμε κι άλλο μηχανάκι της ίδιας κατηγορίας και το Yamaha υπερτερούσε σε φώτα. Έτσι. Είχε καλύτερη δέσμη, πιο φαρδιά να φέγγει περισσότερο το δρόμο και στις στροφές. Δηλαδή, αν είστε σε σκοτεινό δρόμο, επαρχία, νησί κτλ. Και θέλετε να στρίψετε, τα περισσότερα μηχανάκια έχουν αυτό το πρόβλημα. Πας να στρίψεις και δεν βλέπεις. Αυτό είχε ωραίο φάσμα και σου φύγει και τις γωνίες. Ωραίο. Και ειδικά όταν ανοίγαμε μεγάλη σκάλα, εντάξει, στο έκανε μέρα, έτσι. Σχεδιαστικά, ακόμη τραβάει τα βλέμματα και τώρα το 2024, παρόλο που έχει κοντά 3-3,5 χρόνια που έχει σχεδιαστεί, μένει, έτσι. Φουτουριστικό. Ναι. Ήταν και παραμένει. Και πολύ εξωγήινο εδώ μπροστά, οι μουτσούνες κτλ. Μου αρέσουν πάρα πολύ οι γραμμές που κάνει στο ντεπόζιτο, το οποίο το ντεπόζιτο, παιδιά, βρίσκεται από κάτω. Αυτό που ακούτε τώρα εδώ είναι πλαστικό. Καλύπτεται με ένα πλαστικό. Ωστόσο, σε κάποια πτώση να προστατεύσει και το ντεπόζιτό σου. Έχουμε και αεροδυναμική σχεδίαση με αεραγωγούς μπροστά αλλά και πίσω. Από εδώ, έτσι. Πάνω στην οθόνη, κάποιοι μπορεί να πείτε 5 ιντσών είναι μικρή. Παιδιά, εγώ θα πω είναι τόσο όσο. Δηλαδή, άμα σου βάζει περισσότερο θα ήταν κουμούτσα. Γιατί Ακριβώς βλέπουμε αυτό. κάποιο, ας πούμε το NK800, άντε το έφερε τώρα η κουβέντα. Φίλε, έχεις ένα τάμπλετ. Ναι. Εμένα δεν μου αρέσει. Είναι καλό βέβαια όταν σταματάς στα φανάρια ή όταν περιμένεις τη γυναίκα στο κομμωτήριο Ναι. να κάτσεις να δεις μια σειρά, έτσι λίγο Netflix κάτι. Βολεύει. Έχουμε συνδεσιμότητα, άντε να το πούμε με κινητό, να το πούμε τώρα. Το οποίο σου δείχνει κλήσεις, μηνύματα κλπ. Δεν σου δείχνει βίντεο στο YouTube που μακάρι να μας βλέπετε και από εκεί, έτσι. Να σταματάτε πώς σταματήσαμε τώρα εμείς εδώ πέρα στην Έτσι. ωραία στη Βάρκιζα. Και να δεις για κάτσε να δούμε τι λένε λίγο Ναι. οι motorblog. Ανέβασαν κανένα βίντεο καινούριο. Πάνω σε αυτό το σημείο να πω και εγώ ότι μου αρέσει που είναι έτσι λιτό και απέριτο, χωρίς πολλά κουμπιά. Κατευθείαν θα βρεις τα φλασάκια σου, την κόρνα σου, τα alarm σου. Εδώ on-off έχει την κλασική ροδέλα εδώ επιλογής που εμένα δεν με βολεύει. Άλλους τους βολεύει, εμένα δεν με βολεύει, έχω συνηθίσει άλλο μπουτόν εγώ. Μένα με βόλεψε, μπορώ να πω. Να πω κάτι που δεν μ' άρεσε. Πες μας. Φίλε, ήταν οι καθρέφτες. Είναι το πρώτο πράγμα που θα άλλαζα σε αυτό το μηχανάκι. Τώρα εγώ τους έχω σηκώσει. Κανονικά είναι εκεί. Αν κοιτάξετε, εδώ τελειώνει το τιμόνι, εδώ οι καθρέφτες κοιτάξτε πόσο βγαίνουν. Έτσι. Και αυτό σε δυσκολεύει στην κίνηση μέσα στην πόλη. Είναι ένα πολύ ωραίο μηχανάκι και κάνεις τις φίνες σου, δηλαδή θα βρεθείς στο Μέσα στην φανάρι πόλη μπροστά. βολεύει. Στο φανάρι θα βρεθείς μπροστά. Έτσι. Κόβει, είναι πολύ ωραία ζυγισμένο. Είναι Μικρό, μανιτζέβελο. μανιτζέβελο, έτσι. Πιστεύω θα σε ενοχλήσουν οι καθρέφτες. Εδώ τώρα κάποιοι θα πούνε ότι οι καθρέφτες πρέπει να εξέχουν, γιατί πρέπει να εξέχουν από σένα για να βλέπουν πίσω. Αλλά για να το θέσουμε πιο σωστά, είναι ακριβώς το κατάλληλο ύψος για να βρίσκουν στους καθρέφτες από τα αυτοκίνητα. Δηλαδή πας να περάσεις δίπλα από κάποιον και είναι ακριβώς τον καθρέφτη του. Άλλα μηχανάκια τον έχουν πιο ψηλά. Τώρα το συγκεκριμένο βγαίνει ακριβώς εκεί, το παρατήρησα κι εγώ. Ναι. Και αρχίζει να μαζεύεις καθρέφτες, δηλαδή, αν περάσει από δίπλα από κάποιον. Να περάσουμε στη μοτεράκλα. Πώς συνεχίζει. Που αυτό μας ενδιαφέρει και περισσότερο, έτσι. Ναι. Μάλλον οι περισσότεροι μετά την εμφάνιση δεν κοιτάνε φρένα. Ναι. Κοιτάνε μοτέρ. Έχει Τι γκάζια. βγάζει, Έχει γκάζια. Έχει γκάζια. Μας κάνει. Έχει γκάζια. Λοιπόν,
Έχουμε το CP2 της Yamaha, crossplane όπως το λένε, στα 689 κυβικά, με 73,5 άλογα, 74 Είναι καλά. και 67 νιωτόμετρα ροπής. Θα πω το κινούν πάρα πολύ ωραία το μηχανάκι. Παιδιά, είναι γεμάτο παντού και χαμηλά και ψηλά. Και το MT, δεν είπαμε, το MT σημαίνει Master of Torque. Master of Torque. φίλε! Δεν το ήξερα. Ναι, αγόρι μου. Είσαι διαβασμένος Λοιπόν, πάλι. βλέπεις ένα μοτέρ το οποίο είναι γεμάτο παντού και έχει ένα ξέσπασμα στις 6.500 στροφές, 6.500-7. Ένα ωραίο μοτέρ. Αυτό που ενδιαφέρει όλους τους γκαζάκηδες. Όταν διάβασα ότι βγάζει 74 άλογα, έλεγα εντάξει μωρέ, ψόφιο είναι. Αυτό ήθελα Αλλά να πω εγώ. σε συνδυασμό με τα 184 κιλά που είναι γεμάτο, πάει πάρα πολύ καλά. Και πιστέψτε με, δεν του παίρνεις εύκολα όλα τα γκάζια. Θέλει εμπειρία. Είναι δυνατό. Δεν θα σε αφήσει παραπονεμένο. Όχι, δεν θα σε αφήσει παραπονεμένο. Και εγώ διαβάζοντας τα νούμερα, λέω θα ήθελα κάτι παραπάνω. Αλλά όταν το καβαλάς έχουν καταφέρει για αυτό που είπε σε συνδυασμό με τα κιλά της μηχανής και όλο το σύνολο, φαπ, σε ευχαριστεί. Πάρα πολύ. Και στροφάρει και απλώνει και χιλιόμετρα θα μαζέψεις και θα κάνεις και το κέφι σου. Και μέσα στην πόλη, σε έρημη οδήγηση, πάει πολύ καλά. Δεν σκορτσάρει. Βασικό. Το δοκίμασα, παιδιά, με Τετάρτη και 40 χιλιόμετρα. Έφευγε. Πολύ ελαστικό. Είναι σημαντικό για όλους εμάς που συνήθως τώρα κυκλοφοράμε με ένα μηχανάκι, δεν έχουμε 15 μηχανάκια, ένα για μέσα, ένα για έξω, ένα για παραέξω. Όταν θες να πηγαίνεις σιγά, να μπορείς να πας και σιγά, και όταν θες να πας και ζωηρά, να μπορείς να πηγαίνεις και ζωηρά. Είναι ένα μηχανάκι που πραγματικά κάνει και για καθημερινή χρήση και να βγεις να το απολαύσεις με προσοχή πάντα και θα ταξιδέψεις. Με 125, εγώ το πήγα δηλαδή, πας πολύ ωραία πορεία. Από εκεί και πάνω, εντάξει, είναι naked, γυμνό, θα αρχίσεις να τρως τις Το ξύλες ξύλο σου. Αυτό το ξέρετε, όταν παίρνει ένα γυμνό μηχανάκι Έτσι. και βγείτε έξω, συνεπάγεται ξύλο. Κάποιοι το γουστάρουνε. Είναι βιτσιόζι. Λοιπόν, να περάσουμε στα φρένα. Έχει πολύ καλά φρένα. Σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει η προοδευτικότητα που έχει το μπροστινό. Εγώ θα πω έχει τόσο όσο για να μην επεμβαίνει το ABS άσκοπα. Γιατί δεν το θες το ABS με το που πατάς να επεμβαίνει το ABS. Είναι πολύ καλά τα φρένα. Πραγματικά το πιέσαμε πάρα πολύ σήμερα. Τα ζεστάναμε και όντως ανταποκρίνονται πάρα πολύ καλά. Και τα βουτάς. Βασικό και αυτό. Δηλαδή το μηχανάκι να κάνει αυτό που κάνει και αφού φάει ξύλο και αφού ζεσταθεί. Ναι, σημαντικό. Έχουμε δει σε άλλα μηχανάκια, τα ζέστανε στα φρένα, γίνονται λάστιχο. Ναι. Τίποτα μετά. Πάμε να πούμε για αναρτήσεις, που εδώ πέρα με το που θα δούμε το μηχανάκι θα δούμε ότι μπροστά σου δεν φοράει upside down και πιθανολογούμε ότι το έχουν κάνει για να κρατήσουν χαμηλά το βάρος, το συνολικό βάρος της μηχανής. Για μέτρια αναστήματα και χαμηλά κιλά, κάτω από 80, πιστεύω είναι σχετικά ικανοποιητικές αναρτήσεις. Εμένα μου φάνηκαν, εγώ που είμαι 100 κιλά, θα ήθελα κάτι παραπάνω, θα ήθελα κάτι πιο σφιχτό. Και εγώ παιδιά που είμαι στα 85 κιλά. Είναι λίγο μαλακό. Είναι δηλαδή, μαλακό το μπροστινό. άμα αρχίσει και το κυνηγάς και δεν είναι και ρυθμιζόμενο για να μπορέσει να κάνεις κάτι, άμα αρχίσει και το κυνηγάς και είσαι και βαρύς, για τους ζωηρούς οδηγούς και τους απαιτητικούς θα πρέπει να κάνετε κάτι για τις αναρτήσεις. Θα πρέπει κάτι να φτιάξετε, κάτι Μπροστά να ρυθμίσετε. βάλουμε ένα πιο σκληρό ελαττήριο, Ναι. θα εγώ. Εγώ και πίσω θα ήθελα κάτι καλύτερο, γιατί στα πολλά χιλιόμετρα και άμα μπεις λίγο έντονα σε καμία στροφή, Δεν έχει τόσο καλή επαναφορά. εδώ πέρα η Yamaha προσπάθησε να φτιάξει μια μηχανή η οποία θα χτυπήσει την αγορά, θα ικανοποιήσει τον κόσμο, αλλά εννοείται ότι όταν προσπαθεί να κρατήσει χαμηλά το κόστος, θα κάνει και μερικές εκπτώσεις. Αυτές είναι από τις εκπτώσεις που έχει κάνει για να κρατήσει χαμηλά το κόστος. Για τους απαιτητικούς θα πρέπει κάπου να στάξετε, ρε παιδιά. Δεν γίνεται να παίρνετε και οικονομικά πράγματα και να τα έχουν και όλα. Το μηχανάκι στο σύνολο είναι πολύ ποιοτικό, αλλά κάτι είδαμε και δεν μας άρεσε. Ένα 0,1%. Είναι εδώ μέσα παιδιά που τα αντίβαρα έχουν πάρει και μια μικρή σκουριά. Έχουν σκουριάσει οι βίδες. Ναι. Ενώ βλέπεις ένα μηχανάκι είναι λουλούδι, έτσι, είναι το μόνο αρνητικό εδώ πέρα που μάζεψε σκουριά. Δεν ξέρω γιατί. Και είναι και τζαπάνι. Και είναι και τζαμπάνι. Το πλαίσιο θα πω εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Το είδα και στροφές, κάθεται πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά ζυγισμένο το μηχανάκι. Το αισθάνεσαι μαζεμένο, Ναι. μικρό. Και τώρα, ας πούμε, στο 1,76 που είμαι εγώ, είσαι πάνω στο μηχανάκι και το. Εγώ θα έλεγα ότι είναι λες και είσαι εσύ, έχεις πάρει αγκαλιά τη μηχανή, τον Ναι. κινητήρα και Ναι. πηγαίνεις μόνος σου. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο, έτσι το νιώθεις. Μου αρέσει που τα πόδια έχουν αυτή την ανεμοκάλυψη εδώ και τα πόδια σου αγκαλιάζουν τον ντεπόζιτο. Έχει πολύ καλή εργονομία η σέλα Έτσι να το που πούμε γι' μπροστά αυτό. στενεύει για να
εξυπηρετεί και άτομα με χαμηλότερο από το μεσαίο ανάστημα. Φανταστείτε, εγώ τώρα είμαι 1,76 και το πατάω full και λυγίζουν και τα πόδια. Δηλαδή και 1,70 και 1,65 θα το καβαλήσετε πάρα πολύ άνετα. Ναι. Έτσι, ναι, άφοβα. ναι, ναι. Πάνω στη σέλα θέλω να προσθέσω ότι ήμουν 1,5 ώρα μέσα στην κίνηση και δεν πιάστηκα. Πολύ σημαντικό. Ενώ είναι λεπτή, έχει πολύ καλό αφρόδη υλικό. Και έχει και καλή σχεδίαση. Και καλή σχεδίαση, ναι. Είναι έτσι, είναι flat Ναι. και κάθεται άνετα ο αναβάτης, ο οδηγός. Ο πίσω, εντάξει. Ο Μην πίσω περιμένετε τώρα να είναι μπει ο πίσω κατηγορία, και να- είναι κατηγορία πεθερά. Πεθεράς. Έτσι. Και αυτό το μηχανάκι είναι καλό να πας solo. Μόνο στην ανάγκη βάζεις διπλό. Όπως είπα, είναι τόσο καλά ζυγισμένο που και θα το συνηθίσετε γρήγορα, αλλά και σιγά σιγά. Εύκολα θα γίνει μια προέκταση του εαυτού σας. Έτσι, Θα το έτσι. νιώσετε δικό σας το μηχανάκι. Αυτό που δεν μας άρεσε είναι η απουσία του traction control. Δεν συζητάμε για προγράμματα. Τα προγράμματα, εντάξει, τι να, 70 άλλο έκανε, δεν βγάζει 170. Για να πεις τι να σου βγάλει μετά, το 70 θα κάνει 30 στο Α. Αλλά στο όπως Β, είπαμε ξέρω. και πριν, Εντάξει, προσπαθήσαν να κρατήσουν χαμηλά το κόστος, έτσι. ναι. Αλλά ένα traction control θα το θέλαμε, είναι αλήθεια. Γιατί είναι δυνατό το μηχανάκι και σπινιάρει εύκολα. Βγαίνει σε 3 χρωματισμούς. Έχουμε αυτό το μαύρο μάτο που το βλέπετε εδώ Έχουμε το Midnight Kian. και το Icon Blue. Αυτοί είναι οι νέοι χρωματισμοί που κυκλοφορούν τώρα το 24. Εδώ πέρα μπροστά μπαίνει ζελατίνα, αν θέλετε, γι' αυτό υπάρχουν αυτές οι βιδούλες. Και aftermarket, ναι. Δεν έχει quick shifter, αλλά έχει προεγκατάσταση που αυτό θα κάνει πιο εύκολη την τοποθέτησή του. Η τιμή σήμερα είναι στα 800. Εντάξει, ανέβηκε. Είχε ξεκινήσει με 7%. Είχε ξεκινήσει με 7%, είχε γίνει best seller, πραγματικά είχε πουλήσει σαν τρελό και έχει κοινό. Το MT, εντάξει, έχει κοινό, έτσι. Γιατί παίρνει Yamaha, παίρνει αξιοπιστία, έχει τα γκάζια του, έχει τα φρένα του, πάρα πολύ καλό σύνολο. Έχει πολύ ωραίο σύνολο. Πάμε και την κατανάλωση, αφού τι θες. Μέσα στην πόλη, με χαλαρή οδήγηση, θα δεις γύρω στα 4,4, αυτό είναι, 4,5, με χαλαρή οδήγηση, έτσι. Τώρα σε ταξίδι, που αν θα πεις ταξιδεύω με 125 χιλιόμετρα, έχεις 5.000 στροφές και 4,4 λίτρα κατανάλωση. Δηλαδή θα ταξιδέψεις με ωραία ταχύτητα, χωρίς να τρως ξύλο και με πολύ χαμηλή κατανάλωση. Σαν σκουτεράκι δηλαδή, σαν να είσαι 300 κυβικά. Ναι. Τώρα στα πιώματα, έτσι, γιατί να το πιείς δεν γίνεται να μην το πιείς κάποια στιγμή, ανεβαίνουμε εκεί πέρα, πάμε κοντά στα 7. Εντάξει, συμπαθητικά είναι, δεν είναι άσχημα. Για πιωμένο. Ναι, Ναι. γιατί σας το λέω, όταν το καβαλήσετε θα δείτε το μηχανάκι ότι έχει γκάζι, δεν θα παραπονεθείς. Για να ξέρουν οι επίδοξοι αγοραστές, είναι ένα μηχανάκι που μπορείς να το πας και ήρεμα, είναι ένα μηχανάκι που μπορείς να το πας και ζωηρά, είναι ένα μηχανάκι που μπορείς να το πας οικονομικά, αλλά και ζωηρά να το πας ακόμα, δεν θα σε πονέσει και τόσο στην τσέπη, γιατί το 6,7 και το 6,8 για πιωμένο είναι τίμιο καλά, νούμερο, καλά. θα πω εγώ. Και όσοι το βαρεθείτε και θέλετε να περάσετε στην επόμενη, Να τα... στην επόμενη κατηγορία. κατηγορία που είναι το MT-09, Η κατηγορία Σφεντόνα. έχει πολύ καλή μεταπώληση. Το βάζεις σήμερα, Αγγελία. Σημαντικό. Εχθές βλέπεις τα λεφτά στην τράπεζα. Εχθές. Και επειδή είπες μόνο για το MT-09, υπάρχει και το δεκάρι, έτσι. Αχ, αυτό το δεκάρι, πότε θα το οδηγήσουμε, ρε φίλε. Από προβλήματα τι έχουμε εδώ. Προβλήματα, παιδιά, ο CP2 κυκλοφορεί χρόνια. Δεν ζητάει. Έτσι. Και στα ηλεκτρονικά δεν έχουν αναφερθεί προβλήματα. Και ένας λόγος που έχει πωλήσει τόσο πολύ είναι και αυτός. Ναι. Παίρνει ζητάει. αξιοπιστία. Εντάξει. Τώρα, όσον αφορά τη συντήρηση, εντάξει, οι συντηρήσεις έχουν ανέβει γενικά. Αλλά δεν ενδιαφέρει πολύ από Τα υπόλοιπα. τα υπόλοιπα. Δηλαδή, το λαδάκι γύρω στα 80 ευρώ είναι. Όπως έχουμε πει, αυτό διαφέρει και από συνεργείο σε συνεργείο. Έτσι δεν είναι. Ναι. Καλά είναι να μην τα αφήνεις και Ας μόνο τα 1000 αλλάζετε. χιλιόμετρα. Εμείς εδώ στην Ελλάδα που κάνει και ζέστες, τα αλλάζουμε στη μέση. Και ειδικά αν είσαι μέσα στην πόλη τώρα και σταματάς στο φανάρι, αυτό δεν γράφει στο κοντέρ χιλιόμετρα, αλλά το μοτέρ Γράφει. γράφει ώρες λειτουργίας. Καλό είναι κάθε 6-7 χιλιάδες χιλιόμετρα αλλάζουμε ένα λαδάκι. Θα εξυπηρετήσει και τους φίλους με Α2 κατηγορία, γιατί βγαίνει και με μειωμένη απόδοση στις 35 kW. Έτσι. Ωραίο. Να δείξουμε και τη θέση οδήγησης, που τελευταία καβαλήσαμε αρκετά σε αυτή την κατηγορία. Η Yamaha σου φέρνει λίγο πιο ψηλά τα πόδια, δηλαδή έχεις μικρή γωνία. Στο δικό μου το ύψος δεν πιάνεσαι, αλλά Παντελή στο δικό σου που είσαι 1,90, Εγώ διπλώνω λίγο παραπάνω. διπλώνεις λίγο παραπάνω. Η Yamaha πάντα φέρνει πιο ψηλά, έχει Γενικώς πιο η αγωνιστικό Yamaha ήταν στυλ. πιο- Ναι, πιο αγωνιστικό στυλ. Δεν θα σε απλώσει τόσο, θα σε φέρει κοντά. Θα σε Θα σου πει σφίξει. μπες πάνω Θα σου πει ανέβα σφίξου και φύγαμε. και παίρνα καλά. Πάμε να το δούμε και από κοντά μαζί. Φίλε, πού είναι η κλειδαριά?
Παιδιά, την κλειδαριά την έχει εδώ μπροστά. Κρυμμένη. Η οθόνη έχει δύο θέματα. Βλέπουμε τροφόμετρο, σχέση στο κυφότιο, μέση κατανάλωση. Μην κοιτάτε τώρα που λέει 1 λίτρο, μακάρι να και 1 λίτρο τα 100. Το είχαμε μηδενίσει, Είναι έτσι. υβριδικό. Υβριδικά. Στιγμία. Και από εδώ, όπως είπαμε, την ροδέλα. Έτσι, θα σου δείξει trip 1, trip 2. Θερμοκρασία κινητήρα. Οδομετρητής. Ώρα, λάδια, λοιπά, εντάξει. Και εξωτερική θερμοκρασία. Λοιπόν, πατώντας τη ροδέλα παρατεταμένα, θα μπούμε στο μενού. Έτσι. Από εδώ σου λέει και τα service του, έτσι, αλλαγές κλπ. Χιλιόμετρα, φωτεινότητα. Reset. Exit. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το άλλο θέμα. Ωραίο και το street. Ωραίο. Ομοίως εδώ βλέπουμε όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Καλή ποιότητα έχουν οι διακόπτες. Εντάξει, όπως μας έχει συνηθίσει για Για μάχα. βάλτε το και λίγο μπροστά να δούμε εκεί το στροφόμετρο. Ωραίο. Λοιπόν, Αντωνάρα, επειδή εδώ δίπλα έχει και θάλασσα, δεν πάμε να κάνουμε μια βουτιά. Λοιπόν, παιδιά, πάμε για βουτιά. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, κάντε μια κοινοποίηση και άλλα φιλαράκια. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, άμα το βρείτε στενά. Δυναμώσουμε. Γράφτε κάνα σχόλιο από κάτω άμα σας άρεσε το μηχανάκι Έτσι. και αν θα το διαλέγατε ναι ή όχι. Γενικώς γράφτε μας τα σχόλια γιατί μας αρέσει να υπάρχει Αλληλεπίδραση. αυτή η αλληλεπίδραση, να μαθαίνουν και οι φίλοι μας οι υπόλοιποι που θέλουν να τα πάρουν. Αν τώρα κάποιος το έχει το μηχανάκι και το έχει παρουσιάσει κάποιο πρόβλημα, όπως έχουμε πει, γράψτε από κάτω να μάθουμε κι εμείς, να μάθουν και όσοι άλλοι ενδιαφέρονται. Και μην ξεχνάτε Να καβαλάτε και να χαμογελάτε. Γεια χαρά.